πέμπτη έκτη μέρα αποσυρισμού. Ευτυχώς ο πάγος άρχισε να υποχωρεί και καθιστά πιο εύκολη τη δουλειά μας. Για λογαριασμό του Δήμου Παλαμά κατευθυνόμαστε από ένα χωριό σε άλλο. Ευτυχώς η βροχή αρχινά να μαλακώνει το χιόνι, ώστε να καθιστά πιο εύκολο τον αποσυνισμό. Μετά από 12-13 ώρες καθημερινά, πιστεύω ότι η κακοκαιρία έχει κοπάσει. Ελπίζω να ήταν το τελευταίο. Κατευθυνόμαστε προς το δημοτικό διαμέρισμα του Δήμου Παλαμά στο Παιδινό. Ελπίζω εδώ να μην έχουμε πρόβλημα. Όπως βλέπουμε, εδώ δεν έχουν περάσει μηχανήματα. Περάσαμε μόνο τις πρώτες 2 μέρες και το χθεσινό το χιόνι ήταν κρατημένο ακόμα κάτω. Τάκης Βούλας μπροστά, αντιδήμαρχος, δεν παίζεται το άτομο.